Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παλάτε εδώ και σήμερα θα παίξω Minecraft με το Σύφι Λουμπάκι. Θα σας δείξω μέχρι τώρα τι έχουμε κάνει και θέλω να τελειώσω κάτι που έχω ξεκινήσει. Περιμένετε να δει. Έλα. Λοιπόν, εδώ είναι το δωματιάκι. Το έχω κάνει χριστουγεννιάτικο. Εδώ είναι ο χώρος. Εδώ είναι η τραπεζαρία. Σταμάτα εδώ. Εδώ είναι ο χώρος. Μπήκες. Εδώ είναι η τραπεζαρία. Και πάνω... Ζορίζεται. Και εδώ... Και εδώ... είναι η βεράντα. Όχι εδώ. Έλα μπαίνεις. Περίμενε μωράκι, είχα 100 να μπει. Θέλω να πει. Αλλάξε μωράκι, πώς το σε τσιάτσαλα. Ναι, εσύ τα άφαγες. Σπίτι μου. Σε βάλω το ριζόλι. Όχι. Θέλω. Μετά. Θέλω να τελειώσω αυτό. Τι είναι αυτή η πόρτα. Εσύ τι με βάλεις. Εγώ. Ναι. Εγώ. Εγώ τη ζω βλακία. Και τώρα πάμε. Ναι. Κοιτάξτε τώρα ξύλο που θα πέσει. Ναι, είμαστε creative. Ξύλο που θα πέσει. Οκ. Ναι. Ξημερώνει βαριάζει. Ξημερώνει νομίζω. Ξημερώνει. Ναι μωρέ. Μα βάλτε το βάτο σε βαρό, είναι βατό. Τώρα. Αυτό είναι το σπίτι μας απ' έξω. Να. Αυτό είναι το σπίτι μας. Σπίτι τώρα. Χουρ. Ναι. Απ. Λοιπόν. Πάει μίγαση. Παιδιά, λοιπόν, το χειρό που είναι το σπίτι μας. Έχω βάλει το λάβα. Οπ. Κάτσε παιδιά. Βγήκες. Ωραία. Α. Πού κάνεις βιβλιοθήκη τώρα? Στο πάνω μέρος. Όχι ρε. Εκεί είναι η βεράντα. Δεν πειράζει. Καλά. Α, καλά κάνεις. Αυτό ήταν το βιντεάκι παιδιά. Ήταν λίγο μικρό. Αλλά ήθελα να σας δείξω αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα. Θα κάνω μετά κι άλλο. Ναι. Όχι. Νομίζω δεν τραβούσα. Ξανά το ίδιο. Survival αυτό. Αλήθεια. Εντάξει. Δεν ξέρω σε ποιο λόγο δεν τραβούσε. Περίμενε. Ωραία, μου βάλω το κόκκινο και βασίλειο. Το βάλω κάτι άλλο.
Molto più ampio.